Κατέκτησα μία αυτοκρατορία, αλλά αδυνατό να κατακτήσω τον εαυτό μου. Πέτρος ο Πρώτος, ο Μέγας, τσάρος και αυτοκράτορας των Ρώσων. Κεφάλαιο 11. Η άνοδος των Ρώσων. Είχαμε αφήσει τη Ρωσία σε μία περίοδο ακμής, όπου είχε μόλις κατακτήσει το Κίεβο και το Σμόλενσκ μέσα από την εξέγερση των Κοζάκων και των Ουκρανών. Ύστερα, οι Ρώσοι εντάχθηκαν στην Ιερή Λίγκα και πολέμησαν εναντίον της προέλασης των Οθωμανών στην κεντρική Ευρώπη. Από το 1682, η εξουσία είχε περάσει στα χέρια του νεαρού Πέτρου του Πρώτου. Ο Πέτρος ήταν ένας μονάρχης εμπνευσμένος από τις αρχές του διαφωτισμού και με βάση αυτές ήθελε να εξυγχρονίσει τη Ρωσία. Ταξίδεψε σε όλες τις χώρες της Ευρώπης, θέλοντας να γνωρίσει όλες τις εξελίξεις και να τις εισάγει στην επικράτειά του. Ο Πέτρος προχώρησε σε πάρα πολλές μεταρρυθμίσεις. Απλοποίησε το ρωσικό αλφάβητο, εισήγαγε το Ιουλιανό ημερολόγιο και ίδρυσε την πρώτη εφημερίδα. Άλλαξε μέχρι και την επίσημη ενδυμασία στη ρωσική αυλή, ώστε να μοιάζει με αυτές τα δυτικά κράτη. Όρισε ότι η κοινωνική θέση πρέπει να εξαρτάται από την προσφορά στο κράτος και όχι να κληρονομείται, κάτι που δεν άρεσε στους αριστοκράτες. Ο Πέτρος ήταν περίεργος, πολυμαθής και με πολλά ενδιαφέροντα. Τον ενδιαφέραν τα φυτά, τα ζώα και τα μεταλλεύματα. Ίδρυσε την Ακαδημία των Επιστημών της Ρωσίας και έδωσε έμφαση στην εκπαίδευση και την οικονομία, αλλά το μεγαλύτερό του ενδιαφέρον θα είχε να κάνει με θέματα της θάλασσας. Ο Πέτρος εξυγχρόνισε το στρατό και απέκτησε μία αγάπη για το ναυτικό. Στα χρόνια του η Ρωσία δεν είχε καθόλου πλοία. Μέσα σε 10 χρόνια κατασκεύασε και αγόρασε τόσα πολλά ώστε θα είχε περισσότερα ακόμα και από την Σουηδία. Ένα ναυτικό όμως απαιτούσε λιμάνια και μάλιστα λιμάνια τα οποία να μην παγώνουν το χειμώνα. Θέλοντας να επεκτείνει τα ρωσικά σύνορα αλλά και να αποκτήσει λιμάνια στη Βαλτική, ο Πέτρος μαζί με τη Δανία, τη Σαξονία και την Πολωνία-Λιθουανία ξεκίνησε πόλεμο εναντίον της μεγαλύτερης δύναμης του Βορρά, της Σουηδίας. Αλλά οι Σουηδοί δεν θα ήταν μια μικρή και αμεληταία δύναμη. Κάθε άλλο. Στη μάχη της Νάρβας το 1700 διέλυσαν τους Ρώσους και σύντομα στράφηκαν εναντίον των υπολείπων. Μέχρι το 1708 οι Σουηδοί είχαν συντρίψει τα άλλα μέλη της συμμαχίας 1-1. Σύντομα ο βασιλιάς τους, ο Κάρολος ο 12ος, θα ήταν ο πρώτος που θα έκανε ένα λάθος που θα έκαναν πολλοί. Το 1708 εισέβαλε στη Ρωσία. Παρόλο που κέρδιζε αρχικά, ήρθε αντιμέτωπος με τον ρωσικό χειμώνα. Απροετοίμαστος υποχώρησε νότια, στην Ουκρανία. Στη μάχη της Πολτάβας το 1709 ιτήθηκε από τον Πέτρο. Η Σουηδία είχε χάσει τον πόλεμο και την θέση της ισχυρότερης δύναμης στο βορρά. Πλέον κανένας δεν μπορούσε να αγνοήσει την Ρωσία. Στα εδάφη που έλαβε από τη Σουηδία, ο Πέτρος έχτισε μία νέα πόλη. Αυτή την πόλη θα την έκανε πρωτεύουσα, μεταφέροντας το κέντρο από τη Μόσχα. Αυτή την πόλη, το παράθυρο στη Δύση, την ονόμασε Αγία Πετρούπολη. Ταυτόχρονα έχασε τα λιμάνια στο νότο από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Πριν πεθάνει, αποφάσισε να αλλάξει τον τίτλο του σε Αυτοκράτορα των Ρώσων. Ύστερα από την νίκη του απέναντι στη Σουηδία, η Ρωσία είχε αποκτήσει πολύ μεγάλο κύρος στην Ευρώπη και όλοι την υπολόγιζαν πλέον. Όμως, όλη η δουλειά του Πέτρου θα πήγαινε χαμένη, καθώς μετά τον θάνατό του το 1725 δεν άφησε διάδοχο και επικράτησε παρακμή. Εν τω μεταξύ, οι συγκρούσεις στην Ευρώπη ήταν συνεχείς και ανελαίητες. 2 φορές τα κράτη συνασπίστηκαν σε 2 αντιμαχόμενες παρατάξεις και τις 2 εξαιτίας των Αψβούργων. Την πρώτη φορά
Ο πόλεμος αφορούσε την Ισπανική διαδοχή από το 1701 έως το 1713 και τη δεύτερη φορά αφορούσε την Αυστριακή διαδοχή από το 1740 έως το 1748. Στην Ευρώπη ιδρύθηκε επίσης το γερμανικό κράτος της Πρωσίας το 1701, το οποίο ήταν ανταγωνιστής της Αυστρίας μέσα στην Αγία Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Θα γινόταν σύντομα πολύ γνωστό για τον ικανότατο στρατό του και θα διαδραμάτιζε ρόλο σε όλες τις συγκρούσεις έκτοτε. Η Ευρώπη θα έμπαινε σε τροχιά ακόμα μεγαλύτερων αντιπαραθέσεων. Ενώ οι εντάσεις ανάμεσα στα ευρωπαϊκά κράτη και τις αποικίες τους εντείνονταν, στη Ρωσία μία γυναίκα είχε αναλάβει την εξουσία σταματώντας την παρακμή. Αυτή ήταν η Ελισάβετ, κόρη του Πέτρου του Μέγα, η οποία από το 1741 έγινε από τις λίγες γυναίκες μονάρχες που κυβέρνησαν με βάση το διαφωτισμό. Δεν θα ήταν η μόνη όμως, διότι αν και η εξουσία πέρασε στον ανιψιό της, Πέτρο τον Τρίτο, μετά τον θάνατό της, η ανικανότητα του τελευταίου να κυβερνήσει όθησε το παλάτι να επιλέξει για τσάρο την γυναίκα του. Εκείνη είχε γεννηθεί Γερμανίδα και Προτεστάντης. Για χάρη όμως της Ρωσίας έμαθε ρωσικά και έγινε Ορθόδοξη. Την είχαν βαφτίσει Εκατερίνη. Η Εκατερίνη αμέσως ανέλαβε τα ηνία στους ευρωπαϊκούς πολέμους και οδήγησε τη Ρωσία σε μεγάλη ακμή και άνθηση. Αποτραβήχτηκε από τις συγκρούσεις και εστίασε αρχικά στο εσωτερικό, προσπαθώντας να λύσει το πρόβλημα της δουλοπαρικίας, να προλάβει τη χρεοκοπία και να περιορίσει την Εκκλησία. Κυβέρνησε εμπνευσμένη από το διαφωτισμό, όπως και ο Πέτρος, αλλά όντας απόλυτη μονάρχης ως το τέλος. Στη βασιλεία της, η Ρωσική Αυτοκρατορία ανασυγκροτήθηκε και έγινε τρομακτική δύναμη. Η Εκατερίνη ήταν αποφασισμένη να συνεχίσει το έργο του Πέτρου του Πρώτου και η ιστορία θα την δικαίωνε. Η Ρωσία δεν άργησε να συγκρουστεί με την Οθωμανική Αυτοκρατορία στο Νότο. Οι Ρώσοι έως τότε, ακόμη και στα χρόνια του Πέτρου, έχαναν από τους Οθωμανούς. Όμως με την Εκατερίνη, οι ρωσοτουρκικοί πόλεμοι άλλαξαν δυναμική. Από το 1768 έως το 1792 οι συγκρούσεις ήταν συνεχείς στο Νότο και οι Ρώσοι ήταν ασταμάτητοι. Από τις 5 δεν έχασαν ούτε μία. Όσα δεν είχε καταφέρει ο Πέτρος θα τα κατάφερνε η Εκατερίνη, κατακτώντας τα βόρεια παράλια του Εύξηνου Πόντου. Με τη συνθήκη του Κιουτσούκου Καναρτζή το 1774 η Ρωσία έγινε ο προστάτης των χριστιανών στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ταυτόχρονα οι Ρώσοι επεκτάθηκαν και ανατολικά στην Πολωνία. Η Εκατερίνη είχε ένα μεγάλο σχέδιο. Επιθυμούσε τον διαμελισμό της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και την ανασύσταση του Βυζαντίου με βάση τους Έλληνες, με τη συνεργασία της Αυστρίας. Κατά την διάρκεια των ρωσοτουρκικών πολέμων, οι Ρώσοι πρότειναν στους Έλληνες να εξεγερθούν το 1770. Όμως η εξέγερση αυτή, τα ορλοφικά, έληξε άδοξα για τους Έλληνες και οι σύμμαχοι δεν συμφώνησαν ποτέ στο ελληνικό σχέδιο της Εκατερίνης. Εκείνη αρκέστηκε να ιδρύσει πολλές πόλεις στα νέα εδάφη, στις οποίες έδωσε ελληνικά ονόματα και κάλεσε τους Έλληνες να μεταναστεύσουν εκεί. Οι πόλεις αυτές υπάρχουν έως σήμερα. Η Εκατερίνη πέθανε το 1796 και, όντας εισάξια του Πέτρου, πήρε τον τίτλο Μεγάλη. Παρέδωσε τη Ρωσία ισχυρότατη από ποτέ, αλλά επανέλαβε το λάθος του Πέτρου. Την παρέδωσε χωρίς διάδοχο και μπορεί το ελληνικό σχέδιό της να απέτυχε, σύντομα όμως άλλες εξελίξεις θα το ξαναέφαιναν στο προσκήνιο.